στους ρυθμούς της ευρωπαϊκής αναμέτρησης του ΠΑΣ Γιάννενα με την νορβηγική ΟΝΤ για το Europa League. Την 5η στις 9 το βράδυ κινείται ολόκληρη η πόλη. Οι τελευταίες ημέρες έχουν έναν και μοναδικό προορισμό, το Εθνικό Στάδιο Ζωσιμάδες που θα κατακλειστεί την 5η από 7.000 και πλέον γιαννιώτες που ετοιμάζονται να ζήσουν τη μεγαλύτερη στιγμή στην 50χρονη ιστορία του Άγιαξ της Ηπείρου. Ενδεικτικό του κλίματος που υπάρχει στην πόλη και έξω από αυτήν, καθώς το ενδιαφέρον είναι τεράστιο από ολόκληρη την Ήπειρο, είναι και το ότι σχεδόν κανείς δεν ασχολείται με το αγωνιστικό σκέλος. Όλοι μιλούν, σκέφτονται και θέλουν να λάβουν μέρος σε μια μεγάλη γιορτή, στο μεγαλύτερο πάρτι γενεθλίων που έχει γίνει ποτέ στην πόλη των Ιωαννίνων με αφορμή τα 50 χρόνια από την ίδρυση του ΠΑΣ που συμπίπτουν με τη μεγαλύτερη διάκριση της πορείας του. Τα εισιτήρια έχουν σχεδόν εξαφανιστεί. Απομένουν ελάχιστα για το κάτω διάζωμα της μεγάλης σκεπαστής και επίσης ελάχιστα για τη θύρα 11 στο επάνω πέταλο. Μία αρχική σκέψη να φιλοξενηθούν οι νορβηγοί φύλαθλοι. Στα επίσημα για να εκδοθούν και άλλα 500 περίπου εισιτήρια στη θύρα 7 δεν προχώρησε για λόγους ασφαλείας. Οι φύλαθλοι του ΠΑΣ ετοιμάζονται να παρουσιάσουν διάφορες εκπλήξεις πριν και κατά τη διάρκεια της αναμέτρησης, ενώ υπόσχονται μία αξέχαστη βραδιά το βράδυ της Τετάρτης, παραμονή του αγώνα στο παραλίμνιο. Η αποστολή των Νορβηγών φτάνει το πρωί της Τετάρτης με πτήση τσάρτερ στο Άκτιο και από εκεί οδικό στα Ιωάννινα. Η ομάδα θα προπονηθεί το βράδυ στους Ζωσιμάδες, ενώ στις 8.30 ο προπονητής της θα παραχωρήσει την καθιερωμένη συνέντευξη τύπου. Νωρίτερα, στις 12 το μεσημέρι της Τετάρτης στους Ζωσιμάδες, ο Γιάννης Πετράκης θα παραχωρήσει συνέντευξη τύπου για την αναμέτρηση. Χωρίς να αποκλείονται εκπλήξεις, ο τεχνικός του ΠΑΣ αναμένεται να παρατάξει στον αγωνιστικό χώρο την ίδια ενδεκάδα με αυτήν της φιλικής αναμέτρησης με τον ΑΠΟΕΛ πριν από μία εβδομάδα. Παρά τα εξαιρετικά θετικά στοιχεία που δείχνει στις προπονήσεις, ο Πέδρο Κόντε θεωρείται δύσκολο έως απίθανο να συμπεριληφθεί στο βασικό σχήμα. Στο μεταξύ, από σήμερα βρίσκεται στη διάθεση των φίλων της ομάδας από την boutique του ΠΑΣ Γιάννενα η πρώτη ευρωπαϊκή φανέλα του ΠΑΣ Γιάννενα. Η επίσημη εμφάνιση βρίσκεται στην boutique και εντυπωσιάζει με το σκούρο μπλε χρώμα. Κοντά στην ομάδα του ΠΑΣ βρέθηκε το απόγευμα, λίγο πριν την προπόνηση, ο δήμαρχος της πόλης, Θωμάς Μπέγκας, που ευχήθηκε καλή επιτυχία στους παίκτες και το τεχνικό επιτελείο, τονίζοντας πως αυτό που έχουν καταφέρει αγγίζει το σύνολο της τοπικής κοινωνίας και της Ηπείρου. Ο ΠΑΣ Γιάννενα δεν είναι απλά μια ποδοσφαιρική ομάδα. Έχει μια ιστορία που τον συνδέει με την καρδιά και το συναίσθημα του κάθε γιαννιώτη. Το ότι η έξοδος στην Ευρώπη συμπίπτει με τα 50 χρόνια της ιστορικής μας ομάδας δημιουργεί την ιδανικότερη συγκυρία για την αγαπημένη όλων των Ηπειρωτών. Η δική μου γενιά μεγάλωσε με το μύθο του θρυλικού Άγιαξ της Ηπείρου, τονίζει ο κύριος Μπέγκας. Στις πολύ δύσκολες σημερινές συνθήκες, εύχομαι ειλικρινά εσείς να δημιουργήσετε τον σύγχρονο μύθο που θα μεγαλώσει τις νεότερες γενιές που θα γεμίζουν το γήπεδο, εμποτισμένες με το υγιές φύλαθλο πνεύμα και την αγάπη στην ομάδα. Με αυτά τα λόγια, συνεχίζει ο κύριος Μπέγκας στην επιστολή του, δεν θέλω να εντείνω το άγχος που ούτως ή άλλως υπάρχει πριν από κάθε σημαντικό αγώνα. Πρώτοι εσείς. Και μετά όλοι εμείς, οι γιαννιώτες και οι Ηπειρώτες, θέλουμε και ελπίζουμε στη νίκη και την πρόκριση. Όμως, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, θέλω εκ των προτέρων να ξέρετε πως ήδη όλα όσα πετύχατε, ποδοσφαιριστές, προπονητές, διοίκηση και γενικά όλοι οι άνθρωποι της ομάδας, μας έχουν κάνει υπερήφανους και πολύ χαρούμενους. Η αγάπη και οι ευχές όλων μας είναι μαζί σας. Καλή επιτυχία. Καταλήγει στην επιστολή του ο Δήμαρχος της πόλης.